Η Κέρκυρα βρίσκεται ήδη στην καρδιά της τουριστικής περίοδου. Το μαρτυρούν οι υψηλές θερμοκρασίες και η αυξημένη κίνηση. Κίνηση που ενδέχεται για τους επαγγελματίες του τουρισμού να μην ανταποκρίνεται στην αναμενόμενη αύξηση του τζίρου, ωστόσο ντόπιοι και επισκέπτες βιώνουν τα επακόλουθά της. Σε ώρες αιχμής η ταλαιπωρία των οδηγών είναι απίστευτη. Και αυτό ισχύει και για τους οδηγούς των λεωφορείων του αστικού κτέλ, που καθημερινά δίνουν μάχη για να εκτελέσουν στην ώρα τους τα δρομολόγια και να μην υπάρχουν καθυστερήσεις, ξεπερνώντας σοβαρά εμπόδια όπως είναι το κυκλοφοριακό και τα παράνομα σταθμευμένα ή σταματημένα αυτοκίνητα που κλείνουν το δρόμο και περιορίζουν την ευελιξία των λεωφορείων, ειδικά στο κέντρο της πόλης. Ο πρόεδρος του αστικού κτέλ, Αλέξανδρος Πάγκαλης, ρωτήθηκε για το κατά πόσο θα βελτιώσουν την κατάσταση οι σχεδιαζόμενες κυκλοφοριακές ρυθμίσεις, οι οποίες αναμένεται να τεθούν σε εφαρμογή πιθανότατα από την ερχόμενη εβδομάδα. Για το κυκλοφοριακό μέχρι στιγμής δεν έχει γίνει κάτι όλα αυτά τα χρόνια. Χρειάζεται να το δούμε σοβαρά, χρειάζονται χώροι, είναι επιβεβλημένο να βρεθούν χώροι στάθμευσης εκτός της πόλης, και με το λεωφορείο να μεταφέρεται ο κόσμος στο κέντρο της πόλης να κάνει τις δουλειές του και να ξαναγυρίζει πάλι να πάρει το όχημά του από το πάρκινγκ, αυτά τα λεγόμενα περιφερειακά πάρκινγκ τα οποία ακούμε και ξανακούμε. Μέχρι τώρα δεν έχει συμβεί κάτι τέτοιο για να δώσει μία ανάσα μέσα στον ιστό της πόλης, ο οποίος μπορεί να δεχτεί περιορισμένο αριθμό οχημάτων. Δεν είναι δυνατόν όλοι να μπούμε και να βρούμε χώρο στάθμευσης μέσα στην πόλη. Η πόλη μας είναι ένα στολίδι, οι δρόμοι της είναι στενοί. Υπάρχει το φαινόμενο αυτό που είπατε σε αρκετούς δρόμους του κέντρου της πόλης που διπλοπαρκάρουμε, με αποτέλεσμα να μην μπορούν να διέλθουν τα μεγάλα οχήματα, φορτηγά, λεωφορεία, αστικά, υπεραστικά, τουριστικά όλων των κατηγοριών, με αποτέλεσμα να δημιουργείται ολιγόλεπτο μποτιλιάρισμα στις οδούς μέχρι να βρεθεί ο χρήστης να πάρει το όχημά του. Κάτι το οποίο όμως ουσιαστικά τα 2-3 λεπτά καθυστέρησης που κλείνει ένας δρόμος μετά για να απελευθερωθεί χρειάζονται πολλαπλάσια. Πέρα από εκεί, με τα νέα μέτρα τα οποία πιθανόν να εφαρμοστούν για την επόμενη εβδομάδα, ελπίζουμε ότι θα αποσυμφορήσουν κάπως την κίνηση στην πόλη, έχοντας και το πάρκινγκ στο νέο λιμάνι που θα μπορούν να σταθμεύσουν δωρεάν τα γιοταχή αυτοκίνητα, ώστε να μην κάνουν άσκοπους κύκλους μέσα στην πόλη της Κέρκυρας για να βρουν χώρο να σταθμεύσουν. Είναι ένα δοκιμαστικό μέτρο, το οποίο στην πράξη θα φανεί το αποτέλεσμά του.